Θα σου δείξω πώς να επιβιώσεις από τα γλυκά των Χριστουγέννων. Καλός ή κακός, τα Χριστούγεννα είναι συνυφασμένα με τα γλυκά. Όλοι τριγύρω τα αγοράζουν ή τα παρασκευάζουν. Σε κάθε περίπτωση γεμίζουν κάθε σπίτι. Οπότε χρειαζόμαστε ένα σχέδιο για να επιβιώσουμε από τα γλυκά των γιορτών. Τι κάνουμε λοιπόν? Καταρχήν, τρώμε πάντα το γλυκό ως επιδόρπιο για να μπορέσουμε να ελέγξουμε την ποσότητά του. Αν είσαι σε τραπέζι, πιες έναν καφέ ή ένα αρωματικό τσάι μετά το γεύμα για να μπορείς να ελέγξεις το πόσο θα φας αργότερα. Απόλαυσε το γλυκό σου, δώσε τη δέουσα προσοχή σε κάθε μπουκιά και θα δεις ότι θα φας λιγότερο. Προτίμησε πιο απλά γλυκά. Ένα σοκολατάκι, ένα μικρό μελομακάρονο, μια φέτα τσουρέκι. Και αν μπορείς, μοιράσου το με τον διπλανό σου. Ζήτα από φίλους και συγγενείς να μην σου φέρουν γλυκά όταν έρχονται σπίτι. Βέβαια, καθ' όλη τη διάρκεια των εορτών θα πρέπει να είσαι προσεκτικός με την ποσότητα ζάχαρης που καταναλώνεις εντός της ημέρας. Να θυμάσαι ότι η αιμονή με τη ζάχαρη είναι επίκτητη και μπορεί να υποχωρήσει. Αν παρόλα αυτά ζητάς γλυκό, διάλεξε κάτι που να μπορείς να διαχειριστείς, όπως καρύδα, χουρμάδες ή μαύρη σοκολάτα. Εσύ σε ποιο γλυκό δεν μπορείς να αντισταθείς? Πες μου στα σχόλια.